των διαπραγματεύσεων. Κύριε Νικολάου, φοβικά σύνδρομα λοιπόν, μήπως σας διακατέχει κάτι τέτοιο και εσάς? Όχι, δεν μας διακατέχει κάτι τέτοιο. Εκείνο που θα ξεκινήσω λέγοντας καταρχήν είναι η πρώτη αντίδραση από πλευράς της κυβέρνησης, η οποία υπήρξε μετά από τις πρώτες πληροφορίες που είχαμε δει στο φως της δημοσιότητας καθώς αφορά αυτήν τη συνάντηση. Εγώ θα έλεγα καταρχήν ότι η πρόσκληση του Γενικού Γραμματέα αντιμετωπίστηκε, μπορώ να πω, με έναν τρόπο σαν να μας ευνηδίασε. Είχαμε ακούσει την κυβέρνηση ουσιαστικά να αρχίσει με μια άγνοια και μάλιστα δώσαμε καλύτερα, θα έλεγα, από αυτόν τον χειρισμό, ο οποίος κατά μένα ήταν εντελώς λαθασμένος. Δώσαμε την ευκαιρία στον κύριο Νέρογλου να παρουσιάζεται ότι εκείνος ήταν πρόθυμος να συμμετάσχει σε μια τέτοια συνάντηση. Μάλιστα σε σημείο που κάπου και η ίδια η Τουρκία ήθελε να έδωσε και ένα μήνυμα ότι ήταν δική της επιδίωξη να γίνει αυτή η συνάντηση. Κάτι το οποίο για μένα είναι εντελώς λαθασμένο. Είδες ακριβώς μια λαθασμένη εικόνα στο ίδιο τον Γενικό Γραμματέα για τις δικές σου προθέσεις. Αλλά την ίδια ώρα όμως, όταν μιλούμε για παράδειγμα τριμερής, τι σημαίνει τριμερής? Αν είναι αύριο τετραμερής, για παράδειγμα, τα 3 από τα 4 μέρη, δεν θα είναι αυτοί οι 3 που θα βρεθούν αύριο? Γιατί μας φοβίζει οι λέξεις δηλαδή τριμερής? Γιατί ίδια ουσιαστικά ένα φοβικό σύνδρομο είναι αυτό. Από μόνη της αναφορά σε τριμερή δεν δίνει ούτε περιεχόμενο ούτε ουσία στην οποιαδήποτε συνάντηση. Η συνάντηση θα προκύψει, το περιεχόμενο της συναντήσεως αυτής θα προκύψει μέσα από το αν ουσιαστικά είμαστε έτοιμοι ή αν καταφέραμε. Καταρχήν να διερευνήσω ποια είναι η ατζέντα του Γενικού Γραμματέα. Τι είναι εκείνο που προτίθεται ο Γενικός Γραμματέας να γύρει? Ο ίδιος λέει δεν γνωρίζω ακόμα ποια είναι η ατζέντα. Δεν γνωρίζουμε, αλλά θα μπορούσαμε να διερευνήσουμε ποιες είναι οι προθέσεις. Ακριβώς. Θα μπορούσαμε να διερευνήσουμε ποιες είναι οι προθέσεις του Γενικού Γραμματέα. Σύμφωνα με τις δηλώσεις του κ. Ντάουνερ, είναι να δοθεί μια όθηση, τουλάχιστον με τις χθεσινές δηλώσεις του κ. Ντάουνερ, να δοθεί μια όθηση. Παραδέχτηκε και ο ίδιος ο Ντάουνερ ότι είμαστε σε μια δύσκολη καμπή σε σχέση με τη συζήτηση που γίνεται στο τραπέζι για το περιουσιακό. Αλλά είπε ότι δεν αλλάζει διαδικασία, θέλει να δώσει, να κρατήσει αν θέλετε τη δυναμική ο Γενικός Γραμματέας. Εδώ είναι που ξεκινά η δική μας υποχρέωση να διαρευνήσουμε ακριβώς τι είναι εκείνο το οποίο ο Γενικός Γραμματέας προτίθεται να κάνει. Απλώς θα πηγαίναμε εκεί για να κάνει μια, θα έλεγα, ανασκόπηση του διαλόγου. Νομίζω είμαστε λίγο αφελείς να περιοριζόμαστε αν ο Γενικός Γραμματέας η πρόθεση ήταν να περιοριστεί σε κάτι τέτοιο. Πιστεύω ότι λίγο το είδαμε πολύ επιφανειακά ο πλευράς της κυβέρνησης και με εκτιμήσεις και ερμηνείες οι οποίες για μένα μου προκαλούν ιδιαίτερη ανησυχία, και αυτό δεν με παραξενεύει να ανησυχεί και όλα ως ορισμένες φορές που αντικρίζει αυτού του είδους τις επιφανειακές εκτιμήσεις από πλευράς, κυρίως της πλευράς της κυβέρνησης. Γι' αυτό εμείς επιμένουμε ότι θα πρέπει να υπάρξει μια δική μας στρατηγική, που η οποία μάλιστα θα έπρεπε να είναι και έτοιμη να θέσει εκ των προτέρων στο Γενικό Γραμματέα κάποια θέματα που έπρεπε να θίξει αναλόγως με τους στόχους τους οποίους θα έπρεπε να είχαμε από αυτήν τη συνάντηση. Και εδώ είναι που ξεκινώ ποιοι θα έπρεπε να είναι αυτοί οι στόχοι μας. Ο στόχος μας στην ουσία είναι η ουσία του Κυπριακού, ή ο στόχος μας είναι για να δούμε πώς διασώζουμε απλώς μια διαδικασία η οποία οδηγείται δυστυχώς σε αναδιέξοδο? Δηλαδή ουσιαστικά η προσπάθεια μας θα είναι απλά να πετύχουμε να εμπλέξουμε μαζί με το περιουσιακό και το θέμα των επίκων και το θέμα του εδαφικού σε μια παράλληλη συζήτηση, ή στην ουσία είναι να πάμε να καταδείξουμε και στο Γενικό Γραμματέα ότι υπάρχει αυτή η αδιάλακτη στάση από πλευράς της Τουρκίας? Το είπε ήδη ο κ. το είπε ήδη, ότι υπάρχει χάσμα και αν θέλετε θα είναι μια ευκαιρία για τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας να θέσει τον ίδιο το Γενικό Γραμματέα ότι ναι, έχουμε πρόβλημα. Ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας όμως μίλησε προχθές, είπε ότι θα επιδιώξει ουσιαστικά να υπάρξει η εμπλοκή στην συζήτηση τώρα και του θέματος των επίκων και του θέματος του εδαφικού. Εγώ διαρωτούμε αν αυτό θα πρέπει να περιοριστούμε, έχοντας πάντα και κατά νου, αν θέλετε, και τη δήλωση του Πρόεδρου της Δημοκρατίας μετά από τη Γενική Συνέλευση των Ηνωμένων Εθνών, όπου εκεί ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας προσπάθησε να πείσει τον Γενικό Γραμματέα, όπως μας είπε, ότι πρέπει να επιδιώξει από την Τουρκία να ρίξει μια πιο διαλλακτική στάση καθώς αφορά το Κυπριακό. Αυτή θα έπρεπε να ήταν ένας από τους στόχους μας αύριο στη συνάντηση αυτή την τριμερή, η οποία θα γίνει. Και από εκεί και πέρα θα πρέπει να είμαστε και έτοιμοι ακόμα να επιδιώξουμε και να καταδείξουμε την αδιάλακτη στάση της Τουρκίας και το ρόλο τον οποίο έχει να διαδραματίσει σε αυτές τις συνομιλίες. Είδαμε τον κύριο Νέρογλου, ο οποίος προχθές ή ακόμα χθες,
είχε πάει στην Άγκυρα μαζί με το επιτελείο του, έγινε συνάντηση καθώς αφορά το χειρισμό αυτής της επίσκεψης, της συνάντησης μαζί με τον Γενικό Γραμματέα, και ξεκαθαρίζεται πια ότι ο δικός του στόχος είναι να μην επιμεριστούνται σε οποιασδήποτε η Τουρκία, να μην επιμεριστεί οποιασδήποτε ευθύνης από το πιθανόν αδιέξοδο το οποίο θα υπάρχει. Άρα καταλήγω λέγοντας ότι η δική μας, σαν δημοκρατικός, η δική μας θέση είναι ότι θα έπρεπε, πέραν από αυτές τις εκτιμήσεις περί ανασκόπησης, να επιδιώξουμε μέσα από τη σωστή προετοιμασία να καταδείξουμε το ουσιαστικό πρόβλημα που υπάρχει σε αυτές τις συνομιλίες. Και το πρόβλημα είναι ο ρόλος τον οποίο διαδραματίζει η Τουρκία σήμερα σε αυτές τις συνομιλίες. Ευχαριστώ θερμά, κύριε Νικολάου. Εδώ απόψε, κύριε Νικολάου, έχουν ήδη τεθεί ζητήματα και από την πλευρά του κύριου Ευαγόρου, αν θέλετε, τώρα σε δική του απάντηση στα όσα προηγουμένως είχαν λεχθεί. Θέλω απλώς να επιθυμίσω στον φίλο μου Σταύρο ότι είμαστε οι πρώτοι οι οποίοι είχαμε θέσει το θέμα της παράλληλης συζήτησης, και όχι τώρα, αλλά σε κάποιο χρόνο. Περιουσιακό, εδαφικό έπικη. Και περιουσιακό και εδαφικό και έπικη. Και μιλήσαμε για το ότι περιοριζόμαστε τότε μόνο στα θέματα της διακυβέρνησης, όταν μάλιστα εξαντλήσαμε πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, καθώς αφορά το μοναδικό θέμα τότε. Ήταν το πρώτο κεφάλαιο που ανοίχθηκε σε βάθος. Ταυτόχρονα όμως, αν θυμάστε, στις συναντήσεις ένα-ένα ανοίγονταν τα κεφάλαια. Ξεχωριστά, ναι. Αφού λέγανε ότι αφού βγαίναμε κάτι σε ένα διέξοδο στα θέματα της διακυβέρνησης. Θέλω όμως την ίδια ώρα να δεν έχω αντιληφθεί πού είναι εκείνο το οποίο δεν έχει καταλάβει ο κύριος Ευαγόρου, ή ακόμα θεωρεί ότι υπάρχει μια διαφοροποιημένη συνεχής θέση από πλευράς του Δημοκρατικού Συνέρμου. Εγώ έθεσα ξεκάθαρα. Είναι αρκετό το γεγονός ότι πάμε να ζητήσουμε την παράλληλη συζήτηση των δύο αυτών κεφαλαίων για να δώσει μια όθηση στη διαδικασία. Η συνάντηση με ο Γενικό Γραμματέα. Επιτρέψτε με απλώς για να ξεκαθαρίσω. Η συνάντηση την οποία γίνεται μαζί με ο Γενικό Γραμματέα πρόκειται για ένα σημαντικό γεγονός. Μιλούμε για τον Γενικό Γραμματέα των Ηνωμένων Εθνών, ο οποίος έχει την ευθύνη ουσιαστικά, και αύριο θα κάνει έκθεση, στην οποία έκθεση θα γράψει το τι ουσιαστικά έχει συνεκτιμήσει μέσα από αυτήν τη συνάντηση με τους δύο ηγέτες. Έχει γίνει και στο παρελθόν αυτό. Να σας θυμίσω τον Νοέμβριο του 2001. Αντιλαμβάνομαι και μέσα από την ενημέρωση που θα έχει από αξιωματούχους των Ηνωμένων Εθνών που είναι εδώ στην έκθεση του Γενικού Γραμματέα τον Νοέμβριο του 2001, όταν είχε καλέσει τον κύριο Γκλιρίνγκ και τον κύριο Ντεχτάζ να συναντηθούν στη Νέα Νιόρκη μαζί του, ο τότε Γενικός Γραμματέας, όταν αρνήθηκε ο κύριος Ντεχτάζ, κατέγραψε στην έκθεση, στο μέσο μάλιστα συνομιλιών πάλι, κατέγραψε στην έκθεση την άρνηση του κ. Ντεχτάζ, ο οποίος υποχρεώθηκε τον Δεκέμβριο του ίδιου έτους να παρευρεθεί σε συνάντηση στη Νέα Νιόρκη. Κατέγραψε κάτω την άρνηση του Ντεχτάζ για αυτό το θέμα. Και εδώ είναι, εμείς αναμένουμε ότι μέσα από την έκθεση του Γενικού Γραμματέα θα πρέπει να καταγραφούν οι γεγονότα, τα οποία ουσιαστικά θα δώσουν μια όθηση στην ουσία. Παράδειγμα, δώστε μου, κύριε. Για παράδειγμα, ένα παράδειγμα είναι ποιος είναι ο ρόλος της Τουρκίας. Και αν η Τουρκία ουσιαστικά αξιοποιεί σωστά τον ρόλο τον οποίο έχει να δραματίσει σε αυτή τη διαδικασία. Θεωρείτε ότι αυτό μπορεί να καταγραφεί βεβαίως μπορεί να καταγραφεί στην έκθεση. Μέσα από ένα σωστό χειρισμό δικό μας. Μέσα από ένα σωστό χειρισμό δικό μας, το οποίο ουσιαστικά να δώσει πραγματική όθηση στη διαδικασία των συνομιλίων. Γιατί ουσιαστικά η Τουρκία εκείνον το οποίο επιδιώκει. Και αυτό είναι που θα πρέπει να έχουν υπόψη μας. Δεν είναι το μόνο τι θα θέσει ο Γενικός Γραμματέας. Τι θα θέσει και ο κύριος Έρογλου με το τι έχει συμφωνήσει στην Άγκυρα αύριο στη συνάντηση μαζί με τον Γενικό Γραμματέα. Μην πιστεύετε ότι να μην προχωρήσει να κάνει αύριο κανένα τουρκικό εδιγμό εν ώψη και τη αξιολόγηση τη Τουρκία τον Δεκέμβρη στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ή ακόμα να προσπαθήσει να δείξει ότι βρίσκεται ένα βήμα πιο μπροστά, όπως κάθε φορά επιδιώκει επικοινωνιακά ουσιαστικά. Για παράδειγμα, να επαναφέρει εκείνον την θέση του Γενικού Γραμματέα που είπε ότι ως το τέλος του χρόνου είναι επαρκής χρόνος για να υπάρξει κατάληξη στις συνομιλίες. Και να ευθαρρύνει αυτή την άποψη την οποία εξέφρασε στο παρελθόν ο Γενικός Γραμματέας. Δηλαδή, ο κύριος Έρογλου ενώπιον του Γενικού Γραμματέα. Ακριβώς. Είναι θέματα τα οποία θα πρέπει εμείς και είναι εδώ που ουσιαστικά πιστεύουμε ότι χρειάζεται μια καλύτερη μελέτη γύρω από το και προετοιμασία αυτής της συνάντησης με τον Γενικό Γραμματέα. Και να πω και κάτι ακόμα. Εμάς μας φοβίζει ένα πράγμα, σαν Δημοκρατικός Έρμος. Μας φοβίζει ο επιφανειακός τρόπος με τον οποίο εκτιμείται αυτή η συνάντηση. Και εδώ είναι που ουσιαστικά φαίνεται ξεκάθαρα ότι ακόμα δεν έχουμε ούτε στρατηγική ούτε στόχους για αυτή τη συνάντηση. Και εδώ είναι που καταλήγω λέγοντας ότι ναι, θα γίνει η σύγκληση του Εθνικού Συμβουλίου, αλλά η σύγκληση του Εθνικού Συμβουλίου για να έχει ουσιαστικό περιεχόμενο πρέπει να έχει και μια προετοιμασία. Άρα αισθάνεστε κι εσείς ότι ακούοντας π.χ. τον κύριο Ευαγόρο απόψε ή τον κυβερνητικό εκπρόσωπο τα τελευταία 24 ώρα, δεν υπάρχει ούτε στρατηγική, δεν υπάρχουν στόχοι.
γύρω από το. Θέλω να απαντήσετε μετά, κύριε Βαγόρου, σε αυτό. Φεύγει από την αστέρια. Το λίγο, εν πάση περιπτώσει, εγώ θα παρατηρήσω ότι δυστυχώς μέσα από τις δηλώσεις του Πρόεδρου της Δημοκρατίας δεν εξάγεται να υπάρχει στόχος και στρατηγική καθώς όσον αφορά τη συνάντηση. Σας είπε ο κ. Σεβαγόρου τώρα ότι δεν το έκανε δημοσίως για να μπορέσει να διαβολευτεί. Μέσα από τις δηλώσεις και αντίθετα μάλιστα προκαλεί ανησυχία το γεγονός ότι ο Πρόεδρος μέσα από τη δήλωσή του περιορίστηκε απλώς για να αναφέρει, και αν δεν ήθελε να αναφερθεί δεν θα πρέπει να αναφερθεί καθόλου, να αναφερθεί απλώς, αναφέρθηκε μόνο στο θέμα της παράλληλης συζήτησης. Για μας δεν είναι επαρκής αυτή η αναφορά καθώς όσον αφορά την όθηση της διαδικασίας. Εμείς εκείνο που πιστεύουμε είναι ότι πρέπει να επιδιώξουμε τη συνάντηση με τον Γενικό Γραμματέα. Στόχος μας να είναι η διάρρηξη αυτού του αδιεξόδου που οδηγείται σήμερα. Να δημιουργηθούν δηλαδή από αυτή τη συνάντηση οι προϋποθέσεις, σας είπα, που θα οδηγήσουν σε μια θετική, θα έλεγα, προσέξτε, μεταβολή της τουρκικής τάσης. Και πώς μπορεί να επιτευχθεί αυτό το πράγμα. Την ίδια στιγμή να ζητήσω από τον ίδιο τον Γενικό Γραμματέα να παρέμβει στην ίδια την Τουρκία και να τη ζητήσει να αξιοποιεί τον ρόλο της σωστά καθώς όσον αφορά. Να μην συνεχώς να επωφελείται η Τουρκία και να δει το μήνυμα της συνεχούς αποενοχοποίησης της καθώς όσον αφορά το ρόλο της στο Κυπριακό. Έχετε υπόψη σας ότι η Τουρκία έχει μπροστά της τον Δεκέμβρη, που είναι μια σημαντική, γιατί ένα σημαντικό σταθμός για την ίδια. Πρέπει να αξιοποιήσουμε αυτό το δεδομένο αυτή τη στιγμή, σε αυτή τη συνάντηση. Ίσως και με την έκθεση. Συνομιλούμε ο Γενικός Γραμματέας πάντοτε όσον αφορά στην Τουρκία, απλά βοηθώ με την παρέμβαση μου. Το μόνο που εγίνεται και παραπέμπω σε όλες τις εκθέσεις των Γενικών Γραμματέα ή το παρενέσεις προς την Ελλάδα και την Τουρκία να υποβοηθήσουν. Ναι, αλλά Σταύρο, στην ομιλία του Γενικού Γραμματέα από χθες όμως δεν έκανε αναφορά καθόλου στην Κυπριακό. Γι' αυτό επιμένω ότι και στην έκθεση του Γενικού Γραμματέα μπορεί να συμπεριλάβει κάτι το οποίο να αποτελεί πίεση στην ίδια την Τουρκία. Γι' αυτό στη συνεδρία του Εθνικού Συμβουλίου πρέπει να υπάρξει ένα συγκροτημένο, θα έλεγα, και ολοκληρωμένο σχεδιασμός αξιοποίησης της συνάντησης αυτή του Γενικού Γραμματέα.